Σε αυτό το βίντεο θα μιλήσουμε για τον χρόνιο μυϊκό σπασμό. Χρόνιο, δηλαδή δεν θα ασχοληθούμε με τις κράμπες που κρατάνε λίγα λεπτά, δευτερόλεπτα. Θα μιλήσουμε για κάτι μόνιμο, κάτι που μας ταλαιπωρεί για εβδομάδες και μήνες, προκαλώντας χρόνιο πόνο. Έρχεσαι λοιπόν στο γιατρό και λες «Γιατρέ, πονάει η μέση μου, τι έχω?» Και σου απαντάει «Δεν είναι τίποτα, απλά έχεις οσφιαλγία». Δηλαδή το λες ότι έχεις άλγος στη μέση και σου απαντάει ότι το πρόβλημά σου είναι λοιπόν άλγος στη μέση. Οσφιαλγία, αυγενικό, οσφιαλγία, ισχυαλγία. Όταν δεν υπάρχει κάποια έντονη φλεγμονή, δεν υπάρχει πρόσφατος ξεκάθαρος τραυματισμός, δεν υπάρχουν εμφανείς αλλοιώσεις ιστών και όμως πονάς κάθε μέρα, το βαπτίζουμε με γενικές ονομασίες. Οσφιαλγία, αυγενικό, ισχυαλγία. Και εδώ έρχεται μια πολύ καλή ερώτηση. Γιατί πονάω αν δεν έχω τίποτα? Έρευνες δείχνουν ότι μέχρι 75% των ασθενών που πηγαίνουν σε ορθοπαιδικό ή φυσικοθεραπευτή με παράπονο για επίμονο πόνο πάσχουν από χρόνιο μυϊκό σπασμό. Για κάποιον λόγο λοιπόν οι μύες σου σφίγγονται ακούσια και παραμένουν σε αυτή την κατάσταση γιατί δεν μπορούν να χαλαρώσουν. Δημιουργείται ένας σκληρός κόμπος που εμποδίζει την κυκλοφορία αίματος στην περιοχή, πιέζει τις νευρικές απολύξεις και φτιάχνει τα λεγόμενα trigger points. Με απλά λόγια, ένας μυϊκός σπασμός είναι μία παρατεταμένη κράμπα στην περιοχή. Γιατί λοιπόν μπορεί να δημιουργηθεί ένας μυϊκός σπασμός? Η αιτία νούμερο 1 και η πιο κοινή και η πιο συνηθισμένη είναι η λανθασμένη στάση του σώματος. Είτε κακή στάση του σώματος που αποκτήσετε στο γραφείο, είτε αυτή που μπορεί να οφείλεται στις κατασκευαστικές μας ιδιαιτερότητες, όπως σκολίωση, όπως ανισοσκηλία, όταν το ένα μας πόδι είναι πιο μακρύ από το άλλο, όπως ρευά ή βλεσσά γόνατα. Οποιαδήποτε απόκλιση από την σωστή στάση του σώματος φορτώνει υπερβολικά κάποιους μυς, ενώ κάποιοι άλλοι μυς τεμπελιάζουν. Οι μύες που κουβαλάνε το υπερβολικό φορτίο, συνήθως οι μύες στο αυγένα και της άνω πλάτης, μύες της μέσης και οι πλάγιοι μύες των γλουτών, κουράζονται τόσο πολύ που δημιουργείται ένας μυϊκός σπασμός στην περιοχή. Αιτία νούμερο 2 είναι στρες και άγχος. Επίσης οδηγούν σε μονίμως αυξημένο μυϊκό τόνο. Αιτία νούμερο 3 είναι έλλειψη θρεπτικών συστατικών και αφυδάτωση. Η ανυπάρκεια σε ζωτικά στοιχεία, όπως το μαγνήσιο, βιταμίνη D ή το κάλιο, μπορεί να προκαλέσει μυϊκούς σπασμούς. Πολλοί από μας έχουν ανυπάρκεια κυρίως μαγνησίου σε κάποιο βαθμό. Χωρίς το μαγνήσιο, οι μύες μας δεν μπορούν να πάψουν να συστέλλονται, δηλαδή δεν μπορούν να χαλαρώσουν. Στις πιο πολλές περιπτώσεις του μυϊκού σπασμού, ο γιατρός θα σας γράψει ένα συμπλήρωμα μαγνησίου μαζί με τα μυοχλωρωτικά φάρμακα. Αν έχετε χρόνιο μυϊκό σπασμό, σας προτείνω να συμβουλευτείτε το παθολόγο ή τον φαρμακοποιό σας και να ξεκινήσετε να παίρνετε συμπλήρωμα μαγνησίου. Πολύ σπάνια ένας μυϊκός σπασμός οφείλεται αποκλειστικά σε μία μόνο αιτία. Συνήθως συνυπάρχουν πολλοί παράγοντες. Έχουμε κακή στάση του σώματος, έχουμε διατροφική ανυπάρκεια, έχουμε μαζεμένη κούραση και στρες και πιθανότατο έχουμε κάποιον παλιό τραυματισμό που δεν βρήκαμε χρόνο να πάμε στο φυσικοθεραπευτή για να κάνουμε κατάλληλη αποκατάσταση. Όπως καταλαβαίνετε, μπορούμε να παίρνουμε παυσίπονο με χούφτες και να δώσουμε μια περιουσία σε συνεδρίες μασάζ, θα επιφέρουν απλά προσωρινή ανακούφιση από το χρόνιο πόνο. Σημαντικό είναι να αντιμετωπίσετε τη βασική αιτία του μυϊκού σπασμού και συνήθως χρειάζονται ειδικές ασκήσεις για να το καταφέρετε.
Το πρόγραμμά μας σας παρέχει όλα τα απαιτούμενα εργαλεία για να πετύχετε αυτό. Μην χάσετε λοιπόν την επόμενη μας προπόνηση.